Η πρώτη συζήτηση που έχω τη χαρά να σας παρουσιάσω αφορά το Place Marketing και διοργανώνεται από την Deloitte. Ο Δημήτριος Γεωργίου, Strategy και Transition Advisory της Deloitte, συζητά με τον Χρόνη Καραχάλιο, Country Director Greece και Cyprus της Novoville Limited Greek Branch και τον Δόκτωρο Γεώργιο Σμύρη, τέος αναπληρωτή καθηγητή του Τμήματος Αρχιτεκτόνων Μηχανικών της Πολυτεχνικής Σχολής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και τον Δημήτρη Σταυρακόπουλο, οραματιστή ιδρυτή του Ερμούπολης Heritage. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι, όπως ακούσαμε, Δημήτριος Γεωργίου, στέλεχος του Τμήματος Strategy and Transactions Advisor της Deloitte και σας καλωσορίζω στο σημερινό μας πάνελ, για το οποίο αρχικά να πω ότι είμαι τριπλά ενθουσιασμένος. Πρώτον, γιατί είχα την ευκαιρία να επισκεφτώ ξανά, τα αγαπημένα μου Ιωάννα, μια πόλη με πολύ πλούσιο πολιτισμό και παρελθόν και παράδοση, αλλά ταυτόχρονα και σημαντικές προοπτικές για το μέλλον και συμμετέχω στο TechFuse που αδιαμφισβήτητα ενισχύει αυτές τις προοπτικές. Δεύτερον, είναι για το θέμα, το placemaking, στο οποίο έχω την δυνατότητα, ίσως και τύχη να δουλεύω πολύτατε πάνω στο οποίο να δουλεύω τα τελευταία χρόνια. Είμαστε φαμίλια εξοικειωμένοι με τον όρο placemaking. Αυτό σημαίνει όχι ή ότι δεν με παρακολουθείτε. Λοιπόν, θα πω κάτι πολύ σύντομο και αργότερα θα δώσουμε περισσότερο φως σε κάποιες από τις πτυχές του placemaking. Θα λέγαμε ότι αντιπροσωπεύει και αφορά μια ολιστική, αναγκαία, ειδικά σήμερα, προσέγγιση στη διαμόρφωση χώρων και τόπων και προορισμών μάλλον, διαφόρων τύπων και μεγεθών, δηλαδή μπορεί να μιλάμε για ένα χωριό, για ένα νησί, για μια πόλη, μια γειτονιά ή ακόμα και ένα τοπόσιμο και τη γύρω περιοχή του, όπως ένα αρχαιολογικό μνημείο ή ακόμα και ένα ξενοδοχείο ή εμπορικό κέντρο, και τη διαμόρφωση σε βιώσιμους και ζωντανούς τόπους, όπου οι άνθρωποι θέλουν να βρίσκονται, θέλουν να αλληλεπιδρούν, να δημιουργούν κοινότητες και ταυτόχρονα μπορούν να ανταπεξέλθουν και στις σύγχρονες προκλήσεις. Ανθεκτικότητα. Και τρίτον, γιατί έχω το προνόμιο να έχω απέναντί μου αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι με το όραμα και τη δουλειά τους, τους τομείς τους έχουν ανοίξει νέους ορίζοντες και που μαζί θα φωτίσουμε το συγκεκριμένο θέμα. Επειδή μου κλέψατε ατάκες στην παρουσίαση των συνομιλητών μου, προχωράω κατευθείαν με την πρώτη ερώτηση προς τον κύριο Σμύρη. Έχετε ηγηθεί της αναστήλωσης ενός από τα σημαντικότερα αρχαία θέατρα, αυτού της Δοδόνης. Αποτελεί ένα εμβληματικό έργο, το οποίο σαν εμβληματικό έργο είχε και σημαντικές ταυτόχρονα προκλήσεις. Ποια ήταν η προσέγγιση που ακολουθήσατε για την επίτευξή του και ποια μαθήματα μπορούν άλλες περιοχές να λάβουν σχετικά με τη διατήρηση και ανάδειξη των δικών τους μνημείων? Καταρχήν, καλησπέρα σας. Δεύτερον, σας ευχαριστώ θερμά και για τα καλά σας λόγια. Και θα προσπαθήσω να δώσω μια διαφορετική ερμηνεία ακριβώς του ορισμού που εσείς δώσατε για το placemaking. Ελπίζω ότι δεν θα μας σώσουν άλλη μια φορά οι πρόγονοι. Θα ξεκινήσω με δύο παραδοχές, αγαπητέ Δημήτρη. Πρώτον, τι εννοούμε πολυσυγκρονιά και ιδιαίτερα αρχαιολογικό μνημείο. Ποια είναι η πρόκλησή του, τι είναι εκείνο που ανταποκρίνεται στις κοινωνικές του διαστάσεις, πώς αυτό το πράγμα μπορεί να απομακρυνθεί ή μάλλον να μην λειτουργεί στη ραφή του νεκρού μουσιακού είδους και να περάσει μέσα στα κοινωνικά δρόμενα. Λόγω των ημερών και λόγω του θέματος, θα μου επιτρέψετε να διολιστήσω κι εγώ με τη σειρά μου, ίσως σε άλλους ατροπούς, έξω από το αυστηρό επιστημονικό πλαίσιο, αυτό που λέγεται αποκατάσταση ενός αρχαίου μνημείου. Τούτο σημαίνει ότι θα κινηθώ όχι μόνο στο τεχνικό επίπεδο που δεν μας αφορά αυτή τη στιγμή, αλλά κυρίως στις προκλήσεις νέας τεχνολογίας και στην τροφοδότηση ακριβώς του τελικού αποτελέσματος, ούτως ώστε από νεκρό αρχαιολογικό μνημείο να καθίσετε ένα κοινωνικό αγαθό,
Δηλαδή μια συνέβρεση, μια συναντήληψη των ανθρώπων και μια συνυπευθυνότητα των ανθρώπων. Πάντα στο μυαλό μου, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, μετά την πάροδο αρκετών ετών της εμπλοκής μου με το έργο, ίσως με καθαρότερο βλέμμα να μπορώ να έχω πιο αυστηρή κρίση, την οποία θέτω και ενώπιόν σας και αποδέχομαι την οποιαδήποτε κριτική. Το Θέατρο Δοδόνης για τον τόπο, πέρα από τα αρχαιολογικά του χαρακτηριστικά, ένα από τα μεγαλύτερα αρχαία θέατρα του κόσμου, 156 μέτρα διάμετρο, 30 μέτρα ορχήστρα, 9 και 18 κερκίδες, ένα μεγάλο έργο. Έπαιξε για τον πραγματικά και δύσκολο, και θα σας το πω στην πορεία, σύντομα πάντα, και θα το συνδυάσω ακριβώς με το New Technology, πώς αυτό το πράγμα μας έλυσε και ζητήματα που από αιώνες, δηλαδή από τον 3ο προχριστιανικό αιώνα, που αυτό ζει εκεί, διαμορφώνει κοινωνίες, διαμορφώνει περιβάλλοντα, και εμείς ως τρίτη φάση της ζωής του, κάποια στιγμή το πήραμε στα χέρια μας. Θα με ρωτήσετε ποιες είναι οι άλλες δύο φάσεις της ζωής του. Δεν έπαβε ποτέ να είναι ένα κοινωνικό αγαθό. Δεν είναι θέατρο μονοπαραστάσεων όπου ο λόγος είναι η αρχή των πάντων, αλλά και ένας χώρος δημοκρατίας και αλληλεπίδρασης. Αυτό το ξεχνούμε πολλές φορές. Εμείς τι κάνουμε? Εννοείται φυσικά ότι αυτό το εξαιρετικό μνημείο, για το οποίο είναι γνωστή η Ήπειρος, πιστέψτε με, δεν είναι τα Γιάννενα, δεν είναι τα Ζαγοροχώρια, αγαπητέ μου φίλοι. Κατά βάση είναι το θέατρο της Δοδόνης. Η Δοδόνη δεν έχει σχέση με τα Γιάννενα, είναι σημείο του τόπου πια. Και αυτό δεν είναι κτήμα της δικής μας εποχής που τα σαρώνουμε όλα, παίρνουμε το αυτοκίνητό μας, πάμε, κολλάμε και την τσίκλα μας στο κάθισμα. Όχι. Είναι ακριβώς αυτό που διαμόρφωσε αυτό που λέμε ιστορικοχρονικό συνεχές. Κατοπινά το ονομάσαμε ιστορία. Στην πραγματικότητα είναι εκεί και εξακολουθεί να είναι εκεί και θα είναι εκεί και μετά το τέλος της δικής μας μάτιας ζωής. Άρα σημαίνει ότι η επέμβαση που προσπαθήσαμε να κάνουμε από το 2000 και μετά έρχεται στη συνέχεια μιας μακράς διαδικασίας αποκαταστάσεων που αγγίζει τη δεκαετία του 60, όταν το αρχαίο ελληνικό δράμα ήρθε να καθίσει στην Επίδαυρο και στο Διόνυσο και στους Δελφούς. Τότε, με τα μέσα της εποχής, αλλά με σπουδαία μελέτη, ανοίξαμε τους ασκούς του αιώλου. Αυτούς που σήμερα προσπαθούμε να φέρουμε σε μια κοινωνική, ας το πούμε, διάσταση. Δεν ήταν εύκολα τα πράγματα. Όχι τεχνικά. Εντάξει. 7.000 λίθοι. Ο καθένας ένα φορτικό χαλίκια. Πώς μπορεί κανείς να τα κολλήσει αυτά για να δείξει την αυθεντικότητα και να μην πλαστογραφηθεί η ιστορία? Λέω μερικά ζητήματα τεχνικά για να καταλάβουμε τι το έμεινε το. Αλλά θα καταλήξω και που θέλω να καταλήξω, αγαπητέ Δημήτρη. Τι σημαίνει αυτό? Έπρεπε να μελετηθούν. Πες μου. Φοβάμαι ότι σε λίγο θα αρχίσουμε να γίνουμε λίγο αγενείς ή αυστηρός. Καθόλου αγενείς, ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι κι αλλιώς η δική μου ειδικότητα είναι η αρχαιολογία, οπότε μελώ με αρχαιολογικούς χρόνους. Λοιπόν, κοντολογίες δεν θα σταθούμε στο τεχνικό κομμάτι, θα σταθούμε όμως στο διαχειριστικό κομμάτι. Καταλάβαμε σχετικά νωρίς όλες οι επιστημονικές επιτροπές ότι εφόσον ένα μνημείο αποκαθίσταται και δύναται να αποκτήσει κοινωνική οντότητα σήμερα, πρέπει να δουλέψουμε πάνω σε αυτό το σύστημα. Αυτό λοιπόν το οποίο κάναμε είναι να συγκεντρώσουμε, να μελετήσουμε με ταπεινότητα αρχικά, με επικοινωνία με την κοινωνία που δεν ήταν καθόλου θετική. Το ρομαντικό ερείπιο είναι πάντα ρομαντικό ερείπιο. Όμως εμείς, επιδίωξής μας ήταν να κάνουμε ένα επιστημονικό ερείπιο. Δηλαδή να αποκτήσει το κτίσμα μία μορφή, η οποία μπορεί να μην την είχε ποτέ στην ιστορία του, όμως σε κάθε περίπτωση είναι η πλησιέστερη δυνατή προσέγγιση σε αυτό που λέγεται αρχαίο θέατρο της Δοδόνης. Πόσο έχω? Δεν έχω. Θα επανέλθω στην δεύτερη ερώτηση, την οποία θα κάνω συντομότερη. Ναι. Γιατί θέλω να μιλήσω λίγο για τις αποκαταστάσεις και το ρόλο του κοινωνικού. Πάντως το flow κυλάει πολύ ωραία, γιατί έπιασα συγκεκριμένους όρους όπως νεκρό μουσιακό είδος. Οπότε πάω στον κύριο Σταυρακόπουλο, που αντιπροσωπεύει μια εναλλακτική ματιά, μη νεκρό μουσιακό είδος, πιο διαδραστικό. Ερμούπολης Heritage, στον πυρήνα του έχει την αναβίωση της κλωστοϊφαντουργίας ζησιμάτου, διατηρώντας την πολιτιστική κληρονομιά, αλλά ενσωματώνοντάς το και στη σύγχρονη ζωή.
ποιος είναι ο αντίκτυπος αυτών των προσπαθειών και ποιοι παράγοντες, τι μπορούμε να μάθουμε από αυτό, πήγαν σε αυτή την επιτυχία? Αρχικά να μιλήσω, καταρχάς ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Επειδή έρχομαι από Σύρο, πρέπει λίγο να τοποθετήσουμε το εγχείρημα και το νησί ιστορικά, οπότε θέλω λίγο να αναφέρω το γεγονός ότι η Σύρος είχε 68 εργοστάσια κάποτε. Όπως είχε πει και ο Βενιζέλος, η αναγέννηση της Ελλάδος ξεκίνησε από τη Σύρο, οπότε είχαμε ένα μεγάλο πολιτιστικό πλούτο, ο οποίος δυστυχώς, όπως και σε όλη την Ελλάδα, το περισσότερο κομμάτι έχει καταστραφεί ή έχει απομονωθεί. Αυτό λοιπόν μας έκανε και εμάς να ξεκινήσουμε την διάσωση ενός παλιού κροσφαντουργείου, το οποίο ήταν το μοναδικό που έχει μείνει στη Σύρο από τα 24 κροσφαντουργεία που είχαμε και από τα 68 συνολικά. Έτσι λοιπόν βρήκαμε ένα χώρο ο οποίος ήταν 30 χρόνια παρατημένος, ξεκινήσαμε μια διαδικασία και σήμερα έχουμε φτιάξει ένα χώρο ο οποίος είναι ένα μουσείο του εαυτού του. Αυτός ο όρος ουσιαστικά αντικατοπτρίζει την φυσική κατάσταση του χώρου, ο οποίος είναι ένα κέλυφος όπως το βρήκαμε και όλη η γραμμή παραγωγής αυτούσια, η οποία έχει μείνει 40 χρόνια παγωμένη. Επίσης, το σημαντικό στο χώρο είναι ότι έχουν μείνει όλα τα νήματα, διότι το εργοστάσιο έκλεισε το 1986 και μείνανε όλα παγωμένα, οπότε και μόνα τους αυτά είναι από μόνα τους ένα έξεμα. Πάνω λοιπόν σε αυτό, όλη αυτή η προσπάθεια που έχει γίνει τα τελευταία 10 χρόνια για να διασωθεί αυτός ο χώρος με ιδιωτική πρωτοβουλία, σήμερα είμαστε περήφανοι διότι ο αντίκτυπος που υπάρχει από αυτό το εγχείρημα είναι ότι αρχικά είναι περήφανοι οι κάτοικοι της Σύρου, διότι έχουν πλέον κάτι να παρουσιάσουμε στη βιομηχανική κληρονομιά, ενώ πριν δεν υπήρχε κάτι ουσιώδες. Δεύτερον, είναι ότι οι εργαζόμενοι, οι οποίοι βρήκαμε γύρω στους 40 εργαζόμενους και κάναμε συνεντεύξεις, αυτοί θεωρούμε ότι πλέον, επειδή υπήρχε ένας παλιότερος πόνος, διότι δούλευαν από 10 μέχρι 18 χρονών και όλοι αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν περάσει παιδική ηλικία, δεν έχουν βιώματα να παίζουν στις γειτονιές, αλλά ήταν μέσα σε ένα χώρο το οποίο ήταν και σε όλη την Ελλάδα, δεν ήταν μόνο στη Σύρο, αλλά ένας πόνος και μια θλίψη σήμερα γίνεται μια χαρά και μια περηφάνεια, διότι αυτοί οι άνθρωποι προβάλλονται μέσα από ιστορίες, μέσα από ένα θεατρικό που είχαμε κάνει, μέσα από προβολές που γίνονται μέσα στον χώρο και θα έλεγα εγώ σε εισαγωγικά είναι οι ήρωες του εργοστασίου και του μουσείου αυτού. Επίσης, οι επισκέπτες που έρχονται στο νησί, πλέον και μέσα από την προβολή που έχει λάβει το μουσείο, είναι ένα έμεσος τρόπος να προβάλλει το νησί και να έρχεται επισκέπτες, όπως είναι τα σχολεία τώρα, έρχονται από όλη την Ελλάδα σχολεία και είναι πολύ σημαντικό, πιστεύω, ότι σήμερα που δεν υπάρχει βιομηχανία στην Ελλάδα, να μπορούν τα παιδιά να δουν ένα αυτούσιο εργοστάσιο. Έμεσος τρόπος. Το ότι το νησί φάνηκε μέσα από τη δουλειά σας σε Financial Times και τα λοιπά, θα έλεγα πολύ άμεσος τρόπος, αλλά ναι. Είσαι ταπεινός. Άρα η τοπική κοινότητα τελικώς, όταν είδε την αξία του έργου, βοήθησε στο όλο εγχείρημα. Οπότε πηγαίνουμε στο ζήτημα της κοινότητας και στη Νόβοβιλ, που έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο οι πολίτες αλληλεπιδρούν με τις τοπικές αρχές σε διάφορα επίπεδα, παρουσία σε πολλές ευρωπαϊκές πόλεις, καθιστώντας τη συμμετοχικότητα προσβάσιμη, ίσως και εφικτή, για να είμαστε πιο συγκεκριμένοι σε αρκετές φάσεις και βασισμένη στα δεδομένα. Ποιες είναι οι βασικές δυνατότητες που προσφέρει αυτή η τεχνολογία, μπορούμε να την πούμε civic tech ενδεχομένως, και πώς βλέπετε να εξελίσσεται στα επόμενα χρόνια? Μιας και τώρα 2 μέρες βομβαρδιζόμαστε με διάφορες λέξεις. Με τα buzzwords. Και μου έκανε φοβερή εντύπωση η έννοια της δημοκρατίας στο τραπεζικό κλάδο, που ήταν χθες μια έτσι πολύ ωραία, μια ωραία τρύπα στο χρόνο. Θα ήθελα να σας πούμε το εξής, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά σε ό,τι θα πω. Δεν ξέρω πόση διάρκεια ισχύως έχουν αυτά που θα πούμε σήμερα, γιατί με αυτά που γίνονται τις τελευταίες 50 μέρες σε όλη τη γη, έχει αλλάξει όλο το σύστημα. Και το δεύτερο που ήθελα να πω είναι ότι η έννοια της τεχνητής νοημοσύνης, μια και πατάμε σε πολιτισμό, σε βιομηχανία, που είναι βασικές αξίες γενικότερα του ελληνισμού, αλλά και εκεί εδραιώθηκε και όλος ο ευρωπαϊκός πολιτισμός, η τεχνητή νοημοσύνη, το τεχνητή, είναι επιθετικός προσδιορισμός. Ας φροντίζουμε την νοημοσύνη μας και νομίζω ότι όλα τα άλλα θα έρθουν από μόνα τους. Εμείς λοιπόν, προσπαθώντας να φροντίσουμε την νοημοσύνη
των δημοτών στους Δήμους. Θα σας κάνω έτσι ενός δευτερόλεπτου. Η Novoville είναι μια εταιρεία η οποία ασχολείται με το GovTech. Τώρα τελευταία ο όρος αυτός έχει αλλάξει προσδιορισμό και έχει γίνει CivicTech. Γενικότερα ασχολιόμαστε με το software το οποίο έχει να κάνει με κυβερνησιμότητα. Και είμαστε πάρα πολύ εξειδικευμένοι σε ό,τι αφορά στην τοπική αυτοδιοίκηση, στην πρώτη και στη δεύτερη βαθμίδα τοπικής αυτοδιοίκησης. Το CivicTech που λέμε εμείς, με την έννοια όχι μόνο του τεχνολογικού παρόχου, απευθύνεται σε 3 βασικές ομάδες χρηστών. Ο ένας είναι οι δημότες του Δήμου, ο οποίος δημότης θέλει να αλληλεπιδρά με το Δήμο του. Ο δεύτερος είναι οι υπηρεσιακοί άνθρωποι που εργάζονται μέσα στο Δήμο. Και ο τρίτος είναι η διοικητική ομάδα του Δήμου, όποια είναι αυτή. Άρα εμείς θα πρέπει αυτούς τους 3 κύκλους ανθρώπινης ύπαρξης, διαδικασίας, σκέψης, αλληλοεξυπηρέτησης, να τους φέρουμε σε μία οντότητα. Και δεν θα ήταν υπερβολή αν λέγαμε η δημοκρατία στο κινητό. Άρα με την έννοια ότι είναι μια καμένη λάμπα έξω από το σπίτι μου, μια λακκούβα. Εγώ τη στέλνω στο Δήμο. Ο Δήμος με το που την παραλαμβάνει τη στέλνει στην υπηρεσία την τεχνική. Εκείνη τη στιγμή λαμβάνω ένα SMS ότι εξυπηρετήθηκε το θέμα, το ανέλαβε η υπηρεσία. Όταν αποκατασταθεί μου στέλνει ένα SMS και μου λέει ότι αποκαταστάθηκε. Και αν με πάρει και ένα τηλέφωνο και μου πει είσαι ευχαριστημένος για την υπηρεσία, τότε το τελευταίο πράγμα που θα σκεφτώ την επόμενη φορά που θα βρω μια καμένη λάμπα είναι απλά ότι ασχολήθηκε ο Δήμος μαζί μου. Το πότε θα αποκατασταθεί, σε μια έρευνα που έγινε, το 82% των πολιτών δεν τους ενδιαφέρει πότε θα αποκατασταθεί το αίτημά τους, τους ενδιαφέρει ότι ασχολούμαστε μαζί τους. Άρα αυτό επιστρέφει μια γνώση και στην υπηρεσιακή ομάδα του Δήμου που εξυπηρετεί τους δημότες, αλλά και στη διοίκηση μέσω των στατιστικών αναλύσεων που δίνουμε σε αυτή την όλη επικοινωνία. Άρα, ουσιαστικά, τι κάνουμε? Χτίζουμε εμπιστοσύνη και συνέπεια. Εμπιστοσύνη σημαίνει ότι εμπιστεύομαι το Δήμο μου και ο Δήμος εμένα στο να αποτυπώσει και να εξελίξει μια διαδικασία εξυπηρέτησης. Και το δεύτερο είναι ότι όσο πιο κοντά αυτό στο χρόνο έρχεται και ικανοποιεί την ανάγκη μου σαν δημότη, αυτό μπαίνει και άλλη μια έννοια που λέγεται συνέπεια. Άρα ουσιαστικά τον εξυπηρετείς με ψηφιακά εργαλεία. Είτε αυτό αφορά στο να παίρνω τη γνώμη του δημότη ή στο να παίρνω την ικανοποίηση του δημότη ή στο να παίρνω το να κάνω ένα poll, ας πούμε, και να παίρνω τη γνώμη του για ένα συγκεκριμένο θέμα που πρέπει να μπει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Σε άλλες πιο εξελιγμένες δημοκρατίες, όπως στη Μεγάλη Βρετανία, ας πούμε, 1650 δημοκρατία, για κάποιο budget και πάνω δεν υπάρχει απόφαση που παίρνει μόνο το Δημοτικό Συμβούλιο. Πρέπει να γίνει διαβούλευση και σε κάποια θέματα πρέπει να γίνουν και 2 διαβουλεύσεις. Αλλιώς δεν μπαίνει ούτε καν θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό είναι μια εξελικτική πορεία που ούτως ή άλλως για να μπορέσουμε να διαδράσουμε οποιοδήποτε κυβερνητικό σχήμα, είτε αυτό αφορά στο Δήμο, είτε αφορά στο κράτος, είτε αφορά σε οποιαδήποτε υπηρεσία κυβερνητικής εκπροσώπησης, να το πούμε, σίγουρα η ψηφιακή διαδικασία, η ψηφιοποίηση αυτής της διαδικασίας προσθέτει πάρα πολύ σημαντική αποτελεσματικότητα και σε ό,τι αφορά στο πόσο ικανοποίηση έχει αυτός που λαμβάνει την υπηρεσία, αλλά και στο πώς μπορεί να βελτιωθεί αυτός που την παρέχει. Δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Δηλαδή, εμείς παρέχουμε τη διάδραση με τον Δήμο και τον Δημότη, ταυτόχρονα μέσω των διαβουλεύσεων και μέσω των polls και μέσω ψηφιακής επικοινωνίας. Παίρνουμε το feedback, παίρνουμε το τι ακριβώς θέλουμε να μάθουμε. Εδώ οριμάζουμε και σαν διαδικασία διοίκησης των Δήμων. Δηλαδή, υπάρχουν πάρα πολλοί Δήμοι που το φοβούνται αυτό. Φοβούνται δηλαδή να ζητήσουν τη γνώμη του Δημότη. Οπότε και σε αυτό το επίπεδο υπάρχει μια εξελικτική πορεία που η τεχνολογία σίγουρα διευκολύνει το gap αυτής της λογικής.
Και το σημαντικό είναι όλο αυτό πώς το κάνουμε, ας πούμε. Δηλαδή, εμείς έχουμε επιλέξει σαν Novoville ότι επενδύουμε στην διαδικασία επικοινωνίας με τον Δημούτη, επενδύουμε σε λύσεις έξυπνης κινητικότητας για να μειώνουμε το ανθρακικό αποτύπωμα μέσα στην πόλη και ταυτόχρονα αυτό που μας ενδιαφέρει επίσης είναι και το κτίριο. Δηλαδή, το αυτοκίνητο και το κτίριο είναι οι βασικοί τελεστές, από τους πιο μάλλον βασικούς τελεστές που έχουμε επιβάλει στο ανθρακικό αποτύπωμα. Αυτά λοιπόν εμείς προσπαθούμε ψηφιακά να τα λύσουμε, να τα διευκολύνουμε και να μπορέσουμε να επιστρέψουμε στην τρίτη ομάδα, που είναι η διοικητική ομάδα, τα στοιχεία αυτά που θα τους διευκολύνει στο να έχουμε μια αποτελεσματική διοίκηση. Σας ευχαριστώ. Παραμένουμε στην τεχνολογία από άλλη πλευρά. Κύριε Σμύρη, από την αξιοποίηση τεχνολογίας, όπως είπατε, στην αποκατάσταση του αρχαίου θεάτρου της Δεδόνης, ως και τη χρήση ψηφιακών μέσων, όπως είδαμε πρόσφατα με τα πλάσματα 2 στα Ιωάννα, η σχέση τεχνολογίας πολιτισμού είναι πολύπλευρη. Σε μια χώρα όπως η Ελλάδα, που έχει που έχει πολιτιστικό πλούτο, αλλά ένα μικρό μέρος συγκριτικά των επισκεπτών τα επισκέπτεται, πώς μπορεί η τεχνολογία να βοηθήσει σε αυτή την γεφύρωση σχέσης ντόπιων επισκεπτών με τα μνημεία και τον πολιτισμό? Ξεκινώντας την απάντησή μου από εκεί που το άφησα προηγουμένως, χωρίς να ασχοληθώ ιδιαίτερα με τη Δοδόνη, αλλά θα το συνδυάσω με τα πλάσματα, η τεχνολογία στην πολιτική κληρονομιά είναι η αθέατη πλευρά της ύλης. Η αθέατη πλευρά της ύλης. Στην πολιτική κληρονομιά εν γέννη σε όλες τις εκφάνσεις της. Ξεκινώντας την εμπειρία από τη Οδόνη, που η τεχνολογία ή η εγκατάσταση συστημάτων ελέγχου από την κλιματική αλλαγή μέχρι την αρρώστια του λίθου που έχουν εγκατασταθεί ήδη στο θέατρο, σημαίνει ότι αυτό το πράγμα ως αθέατη πια πλευρά είναι το σημαντικότερο για τη διαχείριση του τούτο και στο εξής. Λοιπόν, αντιμετωπίζοντας την τεχνολογία ως μια στιγμή έντασης, πιστέψτε με, ανάμεσα στην υλικότητα και την ψηφιακότητα, ανάμεσα στο χρόνο και τη γνώση που αποκαλύπτεται με την τεχνολογία, θεωρώ ότι αυτό αρθρώνεται στην αθέατη πλευρά της υλικότητας. Τώρα, συνδυασμός των δύο πραγμάτων. Κεντρικό, λοιπόν, μέλημα των εγχειρημάτων και κοινός τόπος, υπήρξε η διερεύνηση, εδώ δίδηκε αποτελέσματα πια εφαρμογής του ζητήματος, αυξάνοντας προφανώς και τον προβληματισμό ή μάλλον την περιέργεια αρχικά, αλλά στην συνέχεια και την σωματική και πνευματική συμμετοχή, κοντολογής επί της ύλης εν τη διανία. Σε αυτό συμβάλλει η τεχνολογία. Και των δύο λοιπόν εγχειρημάτων αυτών, πώς η ριζική αναθεώρηση των ψηφιακών μέσων επηρεάζει το πεδίο της πολιτικής κληρονομιάς. Δύο πράγματα διαφορετικά. Οι πρόγονοι και εμείς τώρα. Μεγάλο το χάσμα. Αλλά όχι, η τεχνολογία τα ένωσε. Και θα το δείτε γιατί. Με δεδομένο λοιπόν ότι η πολιτιστική κληρονομιά ως όρος εγκολπώνει πολλαπλές δυναμικές διαπραγματεύσεις, ρήξεις και αναπλησιώσεις, οφείλαμε να προσεγγίσουμε τη χρήση των ψηφιακών τεχνολογιών στη διαχείριση και ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς, όπως την έθεσα από τότε μέχρι τώρα. Το καθένα με τις ιδιαιτερότητες. Και η τεχνολογία δίνει τη δυνατότητα να μπορεί να επιμερίζεις το τι είναι κάθε φορά. Προφανώς η διαχείριση ενός ψηφιακού έργου τέχνης διαφέρει φαινομενικά από τη διαχείριση του αρχαιολογικού χώρου της Οδόνης. Πραγματικά όμως είναι η ίδια η βάση. Είναι η μετάδοση του νοήματος. Δηλαδή η συμμετοχή της πολιτιστικής κληρονομιάς στην πραγματικότητα. Δηλαδή αυτό που αναζητούμε. Αναζητούμε τον προβληματισμένο επισκέπτη, όχι τον επισκέπτη ο οποίος κοιτά από το κινητό του. Τι ωραίο είναι αυτό. Έτσι λοιπόν φεύγουμε από την υλικότητα. Πάμε σε άλλα πεδία που δεν θα το επιθυμούσα ποτέ. Διερευνήθηκαν λοιπόν οι νοματοδοτήσεις της πολιτικής κληρονομιάς μέσα από τη λεγόμενη ψηφιακή στροφή. Και στη μία και στην άλλη περίπτωση, έστω και αν ακούγεται περίεργα. Θα μιλήσω για τα πλάσματα ως αρχιτέκτον χωροτάκτης και όχι όμως ως επιμελητής της έκθεσης. Εκεί είναι δουλειά άλλων. Εντάξει, να μην συνομιλούμε. Μελετήθηκαν λοιπόν και στα δύο, τουλάχιστον τη δική μου σχολεία,
η συνθήκη της ψηφιακότητας, τις αντιλήψεις για θέματα που αφορούν τις συλλογές, την τέχνη, τα μουσεία, τη μνημιακότητα, τα αρχεία, όλα αυτά τα πράγματα έγιναν κτήμα όλων μας πια. Και δεν μπορώ να το παίξω πια ειδικός πουθενά, στο βαθμό που αυτά που γνωρίζω μπορεί να τα γνωρίζουν όλοι. Να λοιπόν η κοινωνική συμμετοχή του πράγματος. Πώς εντάσσεται στη συζήτηση περί πολιτισμού θέματα όπως η ιδιωτικότητα, το εξετάστηκε και αυτό, και κυρίως μέσα στα πλάσματα, η οικονομία της εμπειρίας, η έννοια της προσοχής και η ανάλυση του συναισθήματος. Και στις δύο περιπτώσεις υπάρχουν πράγματα τα οποία φαίνονται ότι είναι ανυπέρβλητα τεχνολογία, αλλά όμως είναι η αθέα της πλευρά της ύλης. Δεν μπορεί να δεις ένα έργο τέχνης χωρίς συναίσθημα. Όσο και αν νομίζουμε εμείς ότι το κάνουμε. Σου δίνει τη δυνατότητα να πας προετοιμασμένος στο έργο τέχνης η τεχνολογία. Ώστε να έχεις στο μυαλό σου όλα εκείνα που λέμε δεν χωροτακτώ, αν δεν χωρογνωρίζω. Γνωρίζω τον τόπο, πάω στη Δοδόνη. Γνωρίζω το έργο τέχνης και το βλέπω το έργο τέχνης. Αυτό ήταν το εγχείρημα. Και σε κάθε περίπτωση, και στην πρώτη και στη δεύτερη, η έννοια της τοπικότητος ήταν κυρίαρχη. Σας ευχαριστώ. Άρα εδώ πέρα διακρίνω τα διάφορα επίπεδα της τεχνολογίας ως ένα εργαλείο και όχι ως αυτοσκοπός. Πολλές φορές σήμερα το προσεγγίζουμε. Προχωράμε στην επόμενη ερώτηση, στον κύριο Σταυρακόπουλο. Η αναβίωση ιστορικών τοποθεσιών, αντίστοιχα με το Ερμού Police Heritage, έχει σίγουρα πολλές προκλήσεις, οικονομικές, γραφειοκρατικές, οτιδήποτε. Ποια ήταν η δική σας εμπειρία σχετικά με υποστήριξη και προκλήσεις και τι θα προτείνατε σε έναν policy maker για να βοηθήσει τέτοιες πρωτοβουλίες? Αρχικά η προσωπική εμπειρία ήταν ότι ξεκινήσαμε με μια ξεκάθαρη απόφαση. Αυτό νομίζω ότι είναι το βασικό σε οτιδήποτε κάνει κάποιος. Και αυτό στη συνέχεια εξελίχθηκε, αλλά το βασικό που πρέπει να πω είναι ότι δεν είχαμε ούτε κεφάλαια, ούτε δάνειο, ούτε τεχνογνωσία και αρχικά ούτε και βοήθεια από την κοινωνία. Οπότε νομίζω ότι είναι πολύ βασικό ο καθένας προσωπικά να αποφασίσει για αυτό που θέλει να κάνει και ανεπηρέαστος από το περιβάλλον να προχωράει αυτό που οραματίζεται. Έτσι στη συνέχεια μπήκε και για μας το όραμα ολοκληρωμένο και αυτό που θέλαμε να καταφέρουμε ήταν αρχικά να διασώσουμε το χώρο, να μην γίνει ούτε αποθήκη ούτε κάτι άλλο όπως έχουν μετατραπεί όλα τα υπόλοιπα εργοστάσια. Δεύτερον, θέλαμε να διαφέρει από τα περισσότερα τουλάχιστον μουσεία της Ελλάδος να είναι βιωματικό. Είναι ένα στοιχείο το οποίο θεωρώ ότι λείπει αυτή τη στιγμή από τα μουσεία και λίγο κρατάει σε απόσταση τον κόσμο έτσι ώστε να υπάρχει μια ψυχαγωγία μέσα στον χώρο του μουσείου. Αυτό λοιπόν το καταφέραμε μέσα από τις βιωματικές ξεναγήσεις οι οποίες κάνουμε στον χώρο και οι οποίες ουσιαστικά βάζουν τον κάθε επισκέπτη στο ρόλο του κάθε εργάτη ή της υφάντρας που υπήρχε τότε. Μπορεί να φορέσει την ποδιά που φορούσε η εργάτρια, να φάει το κολατσιό που έτρωγε τότε η εργάτρια, να έχει το πρόγευμα, να ακούσει τις μηχανές, να είναι όλο μια αναπαράσταση και ένα κομμάτι, θα το λέγαμε θεατρικό, ακόμα και με ηχητικά ακούσματα που υπάρχουν στον χώρο. Και το τρίτο στόχο που είχαμε βάλει ήταν να μπορέσει να γίνει βιώσιμο. Γνωρίζουμε, πιστεύω όλοι, ότι η νοοτροπία στα μουσεία είναι λίγο ότι τα ιδιωτικά κεφάλαια συντηρούν τα μουσεία, είτε οι επιχορηγήσεις είτε δωρεές. Ενώ λείπει το business κομμάτι, θα έλεγα, το ότι να καταφέρει ένα μουσείο να έχει διαφορετικούς τρόπους εσόδων και να είναι αυτόνομο και αυτοσυντηρούμενο. Οπότε αυτός ήταν ο τρίτος μας στόχος. Αυτά ήταν τα πρώτα στοιχεία τα οποία στην πορεία και μέσα από δημοσιεύματα από τον τύπο βοήθησαν έτσι ώστε να ξεκινήσουμε πολύ πρόχειρα, θα έλεγα, και με μια ωραία τρέλα, αλλά στη συνέχεια μπήκαμε στη διαδικασία με ένα χαρτί και ένα μολύβι να τα βάλουμε όλα σε ένα business plan, τα οποία τα οριοθετήσαμε έτσι ώστε να μπορεί αυτό να είναι βιώσιμο και να κρατήσει κάποια χρόνια. Επίσης είναι σημαντικό ότι μετά από μια πορεία, θα έλεγα 8-9 χρόνων, δηλαδή δεν ήταν από την αρχή, και η κοινωνία βοήθησε, είτε με δωρεές αντικειμένων, είτε με αφηγήσεις και ιστορίες των εργαζομένων που ερχόντουσαν μόνοι τους να μας βρουν. Οπότε θα έλεγα ότι πρέπει να πάρεις μόνος την απόφαση, να ξεκινήσεις μόνος σου, να μην έχεις καμία ελπίδα
ότι θα έχεις βοήθεια. Αν έρθει βοήθεια είναι καλό, αλλά να μην έχεις την πεποίθηση ότι θα σε βοηθήσουν. Γιατί αν περιμένεις βοήθεια μπορεί να απογοητευτείς είτε από τα σχόλια που θα κάνει ο καθένας στο χώρο, και εμείς σε αυτό το κομμάτι είχαμε πολλά αρνητικά σχόλια, διότι όταν βλέπεις ένα χώρο... Στην αρχή. Ναι. Δεν έχει διασωθεί τίποτα στο νησί. Και όταν βλέπεις και ένα ερείπιο 30 χρόνων, το πρώτο πράγμα που σου λέει ο καθένας, τι πας να κάνεις εδώ. Το καταλάβετε εσείς, κύριε Σμύρνη. Μπράβο. Άρα νομίζω ότι πρέπει να ξεχωρίσεις το προσωπικό θέλω με το κοινωνικό, με την κοινωνική επιρροή. Οπότε... Ευχαριστώ. Και άρα για να αντιστρέψω λίγο την απάντηση και στο ερώτημα για τους policy makers, διέκρινα δύο σημεία. Ναι, μεν πορευόμαστε μόνοι μας, αλλά πρώτον, αν όταν δεν είχα την τεχνογνωσία υπήρχε κάποια δομή να σας βοηθήσει, έτσι ακριβώς, θα μπορούσατε να πάτε πιο γρήγορα. Και επίσης, όταν είπατε για αυτονομία, καταλαβαίνω ότι τα υφιστάμενα προγράμματα με τον τρόπο που είναι δομημένα δεν βοηθούν σε κάτι τέτοιο. Δεν βοηθούν στην πιο ρίσκη προσέγγιση που απαιτεί η καινοτομία. Ναι. Το έπιασα σωστά. Έτσι ακριβώς. Και αυτό νομίζω που κάνετε εδώ, όλοι που έχουν έρθει εδώ για να ακούσουν και εμείς κάποιους άλλους, είναι για να πάρουμε κάποιες πληροφορίες. Αλλά αυτό νομίζω είναι πολύ σημαντικό, αλλά είναι ένα κομμάτι. Αν υπήρχε λοιπόν ένας φορέας ή μια δεξαμενή η οποία θα μπορούσε να βοηθήσει σε κάθε αντικείμενο κάποιον, θα είχε βοηθήσει και εμάς και δεν θα ξεκινούσε κάθε ένας. Κάποιοι θα απογοητεύονται σίγουρα, διότι αν χρειάζεσαι νομική υποστήριξη, νομική βοήθεια, μουσιολογική μελέτη και όλα αυτά είναι αρκετά δύσκολα και σε απογοητεύουν. Σας ευχαριστώ. Προχωράω στον κύριο Καραχάλιο και ένα πολύ ωραίο νέο που βγήκε πριν κάποιους μήνες. Ο Δήμος Λάρισσας αναδείχθηκε ως φιναλίστ στα βραβεία Innovation in Politics του Συμβουλίου της Ευρώπης, ένα έργο που κάνατε μαζί. Οπότε θα ήθελα να ρωτήσω τι στρατηγικές ακολουθήθηκαν για τη διευρυμένη συμμετοχή των πολιτών και τα αποτελέσματα που οδήγησαν σε αυτήν την αναγνώριση. Θα μου επιτρέψετε να εισαγάγω άλλη μια έννοια και ρωτάω και το δάσκαλο εδώ. Ψηφιακό σκονάκι. Μπορώ. Εγώ το έχω γραπτό, είμαι αρχαιολογία. Λοιπόν, με το Δήμο Λαρισαίων κάναμε 3 διαβουλεύσεις μέσω chatbot και εδώ για να, πώς το λένε, να χτενίσω τα γένια μου, πώς το λένε. Να τα ευλογήσω. Εμείς χρησιμοποιούμε AI τεχνολογία από το 2018. Αλλά θυμάστε ότι είναι με επιθετικό προσδιορισμό, είναι τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε κάναμε 3 διαβουλεύσεις μέσω chatbot, κάναμε 2 mobile polls, τα πάντα από το κινητό, εντάξει, και κάναμε και 2 ζωντανές τηλεδιαβουλεύσεις στο χώρο του Δημοτικού Συμβουλίου, με άμεση διάδραση αντιδημάρχων δημάρχου με γύρω στους 7.000 ανθρώπους. Εντάξει. Τα αντικείμενα τα οποία διαβουλεύθηκε ο Δήμος είχαν να κάνουν, φανταστείτε, από τη βιώσιμη κινητικότητα μέχρι κατανομή του προϋπολογισμού. Εντάξει. Αυτό ουσιαστικά που καταφέραμε σε αυτή την προσπάθεια, και είναι παράδειγμα ο Δήμος Λάρισσας, αλλά αυτό συμβαίνει και με πολλούς άλλους δήμους που έχουμε κάνει αντίστοιχες δράσεις, είχαμε περίπου γύρω στο 80% μείωση κόστους για το Δήμο, στο πώς θα διαβουλεύεται ή πώς θα διαβουλευτεί, δηλαδή με τόσο πολύ πληθυσμό. Και το σημαντικό είναι ότι είχαμε περίπου 60% αύξηση στο re-engagement των δημοτών. Δηλαδή, φανταστείτε ότι εκείνη την περίοδο είχαμε περίπου γύρω στα 3.000 με 4.000 download της εφαρμογής. Εκείνη τη χρονική περίοδο. Ήταν απίστευτο, δηλαδή, απίστευτο. Και το σημαντικό είναι το εξής, ότι όποιος Δήμος το υιοθετεί αυτό, είναι ότι, επειδή είπαμε η δημοκρατία στο κινητό, ότι προσεγγίζει πάρα πολύ και τους νέους. Δηλαδή, πολλές φορές σε συζητήσεις με τους δημάρχους λέμε
Δήμαρχε, του λέω, αυτός που είναι τώρα πρώτη γυμνασίου και δευτέρα γυμνασίου, σε 4 χρόνια θα ψηφίσει. Δεν πρέπει να τον ακούσεις. Δεν πρέπει να μοιραστεί. Δεν πρέπει να του δώσουμε να εκφράσει την άποψή του για να νιώσει υπεύθυνος και μέσω της υπευθυνότητας αυτής να συμμετέχει. Δηλαδή, πώς θα χτιστεί, παραδείγματος χάρη, όλο αυτό εδώ είναι μια εθελοντική ομάδα. Όλο αυτό τι αλληλεπίδραση έχει με την κοινωνία των Ιωαννίνων, της Λάρισσας ή της Αθήνας. Θα σας πω λίγο παρακάτω και κάποιες άλλες δράσεις που έχουμε κάνει. Φανταστείτε ότι εκεί συμμετείχαν περίπου 6.500 κάτοικοι. Είναι απίστευτο νούμερο. Συνολικά 210.000 κάτοικοι, περίπου το 77% του τοπικού πληθυσμού, ενημερώθηκαν για τη διαδικασία της διαβούλευσης. Εντάξει. Αυτά τα στατιστικά, όποιος θέλει να τα δει, έχω το link, μπορώ να τα δώσω. Άρα, λοιπόν, αυτό που ίσως επαναλαμβάνομαι, αλλά αξίζει τον κόπο, ουσιαστικά τι κάνει αυτή η όλη διαδικασία? Χτίζει εμπιστοσύνη και ταυτόχρονα συνέπεια. Δηλαδή, σε ακούω, με ακούς, παίρνουμε μια απόφαση, την υλοποιούμε και μετράμε σε πόσο χρόνο. Αυτό χτίζει μια σχέση εμπιστοσύνης που στηρίζεται πάνω στην εξωστρέφεια του Δήμου. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Περνάμε στο τελευταίο σετ των ερωτήσεων που κάνει και την ωραία γέφυρα με τους προορισμούς και τον τουρισμό. Εδώ θα ζητήσω λίγο πιο σύντομες τοποθετήσεις, γιατί θα μας μαλώσουν από τη διοργάνωση και δεν θα μας ξανακαλέσουν. Κύριε Σμύρη, νέες ιδέες χρειάζονται παλιά κτίρια, όπως είπε η Τζέιν Τζέικομπς. Παρ' όλα αυτά, οι πόλεις σήμερα δυσκολεύονται να διατηρήσουν την αρχιτεκτονική τους κληρονομιά, ανταποκρινόμενες σε σύγχρονες προκλήσεις. Πώς μπορούν να γεφυρωθούν αυτά τα πράγματα? Κρατάω την ταυτότητά μου, αλλά ταυτόχρονα έχω και έναν χώρο ελκυστικό είτε για επισκέπτες είτε για ντόπιους. Θα απαντήσω αφού κάνω και ένα μικρό πείραμα με τους ακροατές μας. Είμαστε όλοι παιδιά του χώρου που βιώνουμε. Εσείς, κύριε, απέναντί μου, Τάσο, όταν είστε μακριά από εδώ και σας πούνε από πού είστε, πες μου ένα κτίριο από τα Γιάννα όταν ήσουν στην Αγγλία. Θα σε ρώτησε προφανώς κάποιος. Τι απάντησες? Πες μου ένα στοιχείο της πόλης, δώσουμε ένα ραντεβού στην πόλη. Λοιπόν, την απάντηση την έδωσα αμέσως. Η πόλη είναι καταρχήν μια μακρά διαδικασία που έλκει την καταγωγή της από τη στιγμή που στηθήκαμε στα πόδια μας. Οι πόλεις διαμορφώνονται ανάλογα με τους πολιτισμούς σε κάθε τόπο. Οι δε στο νότο και κυρίως εδώ, χωρίς ρομαντισμό, είναι του βορρά. Η αριστοτελική προσέγγιση, ο βίος είναι υπαίθριος. Υπαίθριος βίος διαμορφώνει πόλη, διαμορφώνει δημόσιο χώρο, διαμορφώνει κοινόχρηστο χώρο, μαθαίνουμε τα ταυτότητά μας. Αλλά κυρίως διαμορφώνει μνήμη. Προφανώς εγκαταλείπουμε αυτή τη μνήμη μέσα στην άγνοιά μας, σχεδόν ακολουθώντας συνήθως διάφορα οικονομικά μοντέλα, τα οποία στην πραγματικότητα φτάνουν στο σημείο του άξενου, στην προσπάθειά του να δημιουργεί κοινωνική ταυτότητα, χάνουμε την έννοια της πραγματικής ρίζας της μνήμης, παιδιά του οποίου είμαστε. Είναι δύσκολο το πράγμα να γίνει, αλλά σε κάθε περίπτωση εδώ βλέπω και εξαιρετικές τεχνολογίες δίπλα και πολύ ωραίες διαδράσεις. Πάντα πιστεύω ότι οι πόλεις για να σωθούν πρέπει να δημιουργήσουν έναν φορέα πλήρως με νέες τεχνολογίες, με οράματα, όπως ο συνάδελφος από τη Σύρο, γιατί και το συνέδριο της Σύρου κάθε χρόνο εκεί είναι. Λοιπόν, έχει πολύ ενδιαφέρον. Για να μπορέσουμε όλο αυτό το πράγμα με τη χρήση της νέας τεχνολογίας στην αθέα της πλευρά που είπα προηγουμένως, θα δημιουργήσει όλες εκείνες τις πραγματικές συνειδήσεις, οι οποίες θα αναγνωρίζουν την ταυτότητα των πόλεων ως προορισμό, ως συνείδηση, ως κοινότητα, αναδεικνύοντας ταυτόχρονα τον κοινοτικό βίο ημών μέσα που στην ύπαιθρο της πόλης. Άρα είναι αρχή άνθρωποι. Κύριε Σταυρακόπουλε, τουρισμός.
έχετε κερδίσει πολλά βραβεία, έχετε κάνει συνεργασίες με σημαντικούς φορείς όπως ΕΟΤ και μιλήσατε πριν και για βιωσιμότητα, οπότε χρησιμοποιείτε τον τουρισμό ως ένα business model για την πρωτοβουλία. Πώς προσεγγίζετε τον τουρισμό μέσα από τις δράσεις σας, τι έχετε κάνει και ταυτόχρονα πώς διατηρείτε μέσα από αυτές την ταυτότητα και δεν είναι απλά ένα εμπορικό mass προϊόν. Αυτό ακριβώς ήθελα να πιαστώ από τη λέξη ταυτότητα. Το ξέρω. Ότι αρχικά έχουμε δημιουργήσει αυτή την ταυτότητα για την Ερμούπολη, η οποία για εμάς είναι ένα πάντρεμα το οποίο επικρατεί στο νησί, που είναι η Ορθόδοξη με την Καθολική Εκκλησία, είναι το ρεμπέτικο με την όπερα, είναι το νεοκλασικό με το μεσαιωνικό οικισμό του Σανοσύρου. Οπότε θεωρώ ότι κάθε ένα μέρος πρέπει να οριοθετήσει την ταυτότητά του για να μπορέσει να είναι και το πλεονέκτημά του. Αυτό λοιπόν έχουμε κάνει και εμείς, και αυτό που καταλήγουμε είναι ότι το νησί της Σύρου διαφέρει από τα υπόλοιπα των Κυκλάδων, διότι παντρεύει το νησί με την πόλη. Και αυτό που χαρακτηρίζει το νησί σαν πόλη είναι η μακρά και μεγάλη βιομηχανική ιστορία που είχε. Οπότε ξεκινάει να εντοπίζεται εκεί η ιστορία από τη βιομηχανία η οποία αναπτύχθηκε. Μετά δημιουργήθηκε η αρχιτεκτονική λόγω του πλούτου μέσα από τη βιομηχανική ανάπτυξη και καταλήγει στον πολιτισμό του θεατροπόλων και της Λεσκελάς και διάφορων άλλων. Αυτό λοιπόν προσπαθούμε εμείς μέσα από δράσεις οι οποίες σχεδιάζουμε αρχικά να διασώσουμε την πολιτιστική κληρονομιά, είτε λέγεται το βιομηχανικό κτίριο που διασώσαμε, το πρώην εργοστάσιο Ζησιμάτου, είτε παλιά παραδοσιακά καΐκια, είτε παλιά οχήματα που υπάρχουν στο νησί, και με βάση αυτά δημιουργούμε βιωματικές εμπειρίες, τις οποίες ουσιαστικά λειτουργούμε σε μια κυκλική οικονομία. Προσπαθούμε να μην υπάρχει κατανάλωση, αλλά να διασώσουμε ό,τι μας άφησαν κληρονομιά οι πρόγονοι. Ένα παράδειγμα τέτοιας εμπειρίας. Κυρίως είναι το μουσείο, θα έλεγα, σαν μια ολοκληρωμένη, την οποία κυρίως υπάρχει το τρίπτυχο ιστορία, πολιτισμός, γαστρονομία. Όπως σας είπα λοιπόν, προσπαθούμε να αναδείξουμε την ιστορία μέσα από την βιωματική περιήγηση, η οποία είναι μία ώρα. Δηλαδή, μέχρι στιγμής το μουσείο δεν είναι επισκέψιμο μόνος του κάποιος να το δει. Εμείς θέλουμε να είναι στοχευμένο και να είναι μια εμπειρία. Οπότε να φύγει κάποιος να πει: πήγα εκεί και πέρασα ωραία, έμαθα, έζησα και ουσιαστικά λειτουργούν όλες οι αισθήσεις. Και αυτό που κάνουμε είναι να καταλήγει στη γαστρονομία και να βάζουμε σε όλες τις εμπειρίες ένα κομμάτι από την τοπική γαστρονομία. Άρα ξεκινήσατε από την ίδια την ταυτότητα και πάνω σε αυτή χτίσατε ένα σύνθετο experiential, όπως λέμε, τουριστικό προϊόν που είναι premium και έρχεται κόσμος για αυτό το πράγμα στη Σύρο. Και βασικό είναι ότι δεν έχουμε μείνει στο βασικό πλεονέκτημα όλης της Ελλάδος, θάλασσα και ήλιος. Θέλουμε λοιπόν να στοχεύσουμε, όπως και πολλοί κάνουν, στον άνθρωπο. Δηλαδή δεν βασιζόμαστε ειλικρινά τόσο πολύ στην τεχνολογία. Θεωρώ όμως ότι είναι πολύ χρήσιμη, αλλά ένα 80% θεωρώ ότι είναι η ανθρώπινη επαφή και εμπειρία που πρέπει να έχει ο επισκέπτης με τον τόπο. Και δεύτερον, προσθέτουμε και εμείς τεχνολογικά στοιχεία, όπως είναι ένα escape room το οποίο φτιάχνουμε τώρα στο μουσείο, όπως κάνουμε και άλλα προγράμματα τα οποία έχουμε συνέργεια με το Υπουργείο Πολιτισμού και με άλλους φορείς για να μπορέσουμε να εντάξουμε και το νέο στοιχείο της τεχνολογίας. Σας ευχαριστώ και μπαίνουμε στην τελευταία ερώτηση που θα μου επιτρέψετε μια μικρή εισαγωγή. Οι τουριστικοί προορισμοί, επί της ουσίας, όταν μιλάμε για βιώσιμη τουριστική ανάπτυξη, υπάρχει ένα τρίπτυχο, έτσι πολύ απλοϊκά. Είναι η ανάπτυξη, είναι η διαχείριση και είναι και η προώθηση. Πολλές φορές στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό, δίνουμε λίγο παραπάνω βάση στην προώθηση, οπότε δημιουργούνται ανισορροπίες. Πρόσφατα θεσμοθετήθηκε η δημιουργία των οργανισμών διαχείρισης και προώθησης προορισμών, οπότε δίνεται η δυνατότητα για μια ολιστικότερη προσέγγιση που ήδη προορατικοί προορισμοί όπως η Μπορντό, το Βερολίνο και άλλοι τη χρησιμοποιούν, δημιουργώντας για παράδειγμα επιτροπές κατοίκων και άλλες τέτοιες δομές. Οπότε, κύριε Καραχάλιο, υπό αυτό το πρίσμα, πώς μπορεί να αξιοποιηθεί η τεχνολογία για τη δημιουργία ενός πιο βιώσιμου τουριστικού μοντέλου, αν μπορούμε να μιλήσουμε και για τουριστικό μοντέλο ή για ένα επιχειρηματικό μοντέλο παραγωγικό που έχει τον τουρισμό μέσα σε μια συμβιωτική ύπαρξη. Όπως προαναφέραμε, είτε κάνοντας αναδρομή στην ιστορία μας, είτε στο συνδυασμό με τον πολιτισμό, κάθε τουριστικός προορισμός ουσιαστικά θα έπρεπε
ή μπορεί κάπου να γίνεται να λειτουργεί ένα παραγωγικό μοντέλο. Αυτό το παραγωγικό μοντέλο έχει μία αρχή, μέση και τέλος, που σημαίνει ότι έχει κάποια ποσόστοση είτε από την πρωτογενή οικονομία, είτε από τη δευτερογενή οικονομία, είτε από την τριτογενή οικονομία. Αυτό το ποσοστό και τον καθορισμό του ποιο είναι το συγκριτικό πλεονέκτημα και ποιο είναι το mixed της επιλογής αυτής, δυστυχώς στις περισσότερες τουριστικές περιοχές της Ελλάδας δεν μετράει, παραδείγματος χάρη, κανένας ποια είναι η φέρουσα ικανότητα. Εντάξει, δηλαδή. Άλλη μεγάλη κουβέντα. Εντάξει, παιδί μου, να φέρουμε. Πάμε μια ώρα τώρα. Μπράβο. Δηλαδή, τι λείπει όμως, και όλα αυτά δυστυχώς ή ευτυχώς δεν προσδιορίζονται. Λείπει το ότι δεν ρωτάμε τους δημότες, δεν ρωτάμε τους επισκέπτες. Εντάξει. Δηλαδή, τρέξαμε, ας πούμε, ένα μοντέλο στην Κύπρο συνδυαστικής κινητικότητας, συνδυαστικής μετακίνησης. Okay. Δηλαδή, όσο πιο μακριά από το κέντρο αφήσω το αυτοκίνητό μου, σου δίνω 3-4 υπηρεσίες park and ride, εντάξει, και αυτό το διαβουλευτήκαμε και το αποφάσισε ο ίδιος ο Δήμος. Δηλαδή, και μετρήσαμε, σε μελέτη που έκανε ο Δήμος, μέτρησε ότι τον συμφέρει να πληρώνει το εισιτήριο του λεωφορείου από το να πληρώνει το πρόστιμο στο CO2 υπέρβαση που θα είχε. Δηλαδή, πρέπει να κάτσουμε και να σκεφτούμε και να προτείνουμε στο δημότη τι θες, πώς το θες. Δηλαδή, δεν μπορεί, ας πούμε, να μιλάμε για τουριστικό προορισμό και να τον κερνάμε τη γανετή πατάτα από την Αίγυπτο. Κάτι κάνουμε λάθος. Δηλαδή, γιατί πάλι τα λεφτά φεύγουν έξω. Δεν μένουν στον τόπο. Άρα, πώς θα βρει το μοντέλο χρηματοδότησης, παράδειγμα το μουσείο, αν δεν έχει ένα mixed τέτοιων. Άρα, μια διαβούλευση ή το Novoville, το mobility, ας πούμε, το να έχω ένα νησί και να μπορώ να ελέγξω τι θα κάνει το αυτοκίνητο, τι θα κάνει το μηχανάκι, όλο αυτό το σύστημα της κινητικότητας, ή πώς θα επέμβω στην πρόσβαση. Ναι, κλείνω. Με συγχωρείτε. Κάνανε νόημα, κακό αυτό. Ελπίζω Οπότε να... και φιερώνει Βάλει την τεχνολογία μπροστά, το μάθουμε μετά. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Και την υπομονή φυσικά που είχατε να μας ακούσετε.